Λοιπόν, θέλω να σου δείξω τι έχω μόλις παραλάβει από το Kids Accessories by Clever για τα κοριτσάκια. Αρχικά, αυτή την αγριόγατα που είναι warmy, όλες οι μανούλες νομίζω τα γνωρίζετε. Είναι τόσο μαλακό, είναι τέλειο. Αυτό, το αγαπημένο μας. Έπειτα, έχουμε πάρει αυτή τη βούρσα, Frozen, Elsa και Anna, γιατί πλέον έχουμε μεγαλώσει και μπορούμε να χτενίζουμε τα μαλάκια μας μόνες μας. Την Πέπα, την οποία αγαπάμε, και έχουμε πάρει για το σχολείο για να βάλουμε το σάντουιτς μας και το νεράκι μας. Είναι αγαπημένο και για τις δύο. Και επειδή η λατρεία που έχουμε για τη Μίνι είναι σταθερή, έχουμε πάρει μια κουβερτούλα fleece της Μίνι φυσικά και Disney. Σας αφήνω από κάτω το link Kids Accessories by Clever. Μπορείτε να δείτε άπειρα πραγματάκια για τα παιδιά σας, άπειρα όμως, και θα τα λατρέψετε και εσείς όπως και αυτό.